Είμαστε στην Κρήτη. Μόλις έχουμε ξεκινήσει το project Solid State RAID και από ό,τι βλέπουμε είμαστε μέσα στο setup των Windows. Για να ξεκινήσουμε να κάνουμε ένα format στους σκληρούς για να δούμε σε πόση ώρα θα γίνει. Για να δούμε. Μόλις 23 δευτερόλεπτα για 120 γίγα σκληρό. Από ό,τι βλέπετε οι φήμες αληθεύουν για το Solid State. Τους συνιστώ ανεπιφύλακτα. Να είστε καλά.